Κάθε μέρα το δέρμα σου στρεσάρεται. Ρύπανση, μπλε φως, ήλιος, έλλειψη ύπνου. Το αποτέλεσμα, οξυδωτικό στρες. Αλλά υπάρχει τρόπος να το επαναφέρεις σε λίγα μόνο δευτερόλεπτα. Γεια σας. Είμαι ο Κώστας Γαρδίκης, R&D Director της Apevita. Σήμερα θα κάνουμε μαζί ένα πείραμα στο εργαστήριο. Με το πείραμα αυτό θα σου αποδείξουμε πώς ο συνδυασμός των βιταμινών C, E και της πατενταρισμένης πρόπολης AOXIAR που θα βρεις στον νέο ορό C15 Propolis Correct εξουδετερώνει με απόλυτη επιτυχία τις ελεύθερες ρίζες του δέρματος. Αυτός είναι ο ιστός του δέρματος υπό φυσιολογικές συνθήκες, χωρίς στρες. Και αντίστοιχα εδώ το αρχικό μας σημείο χωρίς στρες στο αντιοξυδωτικό μας πείραμα. Εφαρμόζουμε συνθήκες στρες και παράγονται ελεύθερες ρίζες όπως φαίνεται και στην εικόνα, που μας δίνουν ένα σκούρο χρώμα στο δοκιμαστικό σωλήνα. Με την προσθήκη των βιταμινών C και E, οι ελεύθερες ρίζες εξουδετερώνονται μερικώς, όπως φαίνεται και από τον ιστό δέρματος που βλέπουμε εδώ. Μόνο το στο μείγμα των βιταμινών C και E προσθεθεί πρόπολη, οι ελεύθερες ρίζες εξουδετερώνονται εντελώς και το διάλειμμα αποχρωματίζεται, όπως φαίνεται και στην εικόνα με τον ιστό δέρματος. Ορός C15 Propolis Correct. Ο μόνος ορός που αποδεδειγμένα επιστημονικά διπλασιάζει την αντιοξυδωτική δύναμη των βιταμινών C και E.